Από τη μία, το αυγουστιάτικο φεγγάρι φρόντιζε να φωτίζει τον ουρανό. Από την άλλη, φίλοι της ΑΕΛ έδωσαν το δικό τους χρώμα και φως με τη ζεστασιά μιας προσπάθειας που ξεκινά σε κατάλληλης βάσης να κυριαρχεί στο γήπεδο Αλκαζάρ. Παράλληλα, από το κρύο της αγωνίας για το τι θα μπορούσε να έχει γίνει, 20 και πλέον Βυσσινοί πάτησαν χθες στο χορτάρι του γηπέδου Αλκαζάρ για να γεμίσουν τους φίλους της ομάδας με ελπίδα για κάτι καλύτερο από τη γάμα εθνική κατηγορία όσο πιο γρήγορα γίνεται. Ο χρόνος που χάθηκε είναι πολύτιμος, ανέφερε ο τεχνικός της ΑΕΛ Κώστας Παναγόπουλος κατά τη διάρκεια της πρώτης επίσημης προπόνησης της ομάδας, ενώ χαρακτήρισε την παρουσία της ΑΕΛ στη γάμα εθνική κατηγορία πολυτέλεια για τους άλλους συλλόγους. Το σύνθημα μαζί ξεκινάμε, παίρνει σήμερα σάρκα και οστά. Έχουμε χάσει πολύτιμο χρόνο. Από σήμερα λοιπόν ξεκινάμε όλοι μαζί με μια προσπάθεια να επαναφέρουμε την ΑΕΛ εκεί που πραγματικά αξίζει. Ήρθε η ώρα για δουλειά. Και αυτό που θα μας πάει εκεί που όλοι θέλουμε είναι αυτό που προείπα, μόνο η δουλειά. Σας ευχαριστώ πολύ. Εύχομαι αυτό το μαζί και ξεκινάμε να είναι πραγματικά μαζί από την πρώτη μέχρι την τελευταία στιγμή. Η ποιότητα των παικτών μπορεί να καλύψει αυτή την απώλεια χρόνου. Είμαστε υποκρωμένοι, μιλάμε για την ΑΕΛ. Νομίζω ότι θεωρώ πολυτέλεια να βρίσκεται εδώ, σε εισαγωγικά λέξη πολυτέλεια για τις υπόλοιπες ομάδες. Σας ξαναλέω και πάλι ότι κοιτάζουμε την επόμενη μέρα. Το προξενιό ξεκίνησε και τελικά μετουσιώθηκε σε οικογένεια έστω και τώρα. Τάδε έφη Βαγγέλης Πλεξίδας με το χρηματοδότη των Βυσσινή να συμπληρώνει ότι η ευθύνη είναι βαριά για όλους. Είναι η πρώτη μέρα που ξεκινάω πλέον με δυνάμεις για αυτό που λέγεται Λάρισα. Κάποιοι όταν ήρθα σε μια συνέντευξη με ρωτήσανε: αγαπάς τη Λάρισα, γιατί ήρθες εδώ? Και απάντησα: δεν την αγαπώ. Αυτή δεν είναι η πραγματικότητα. Από σήμερα όμως η Λάρισα είναι η οικογένειά μου. Είναι σαν τον άνθρωπο που πάει να παντρευτεί με προξενιά και δεν αγαπάει τη γυναίκα του. Μετά γίνεται η οικογένειά του. Από σήμερα η Λάρισα είναι η οικογένειά μου και οι ευθύνες που μου δίνει αυτός ο κόσμος να είναι σίγουροι ότι θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ γι' αυτό. Τα λόγια είναι περιττά. Από εδώ και πέρα μόνο έργα και ακόμα η Λάρισα από μένα δεν είδε τίποτα. Δεδομένη είναι εξάλλου και η ικανοποίηση από την πλευρά των στελεχών της αεραστεχνικής ΑΕΛ, οι οποίοι βρίσκονται στις επάλξεις για το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Ήταν μια πολύ ευχάριστη βραδιά, γιατί μετά από πάρα πολλά χρόνια είδαμε αισιοδοξία στον κόσμο, ενθουσιασμό παρά την χαμηλή κατηγορία. Ο κόσμος πιστεύει ότι παρά τις δυσκολίες που αντιμετωπίσαμε όλο το καλοκαίρι, ξεκινάει κάτι πολύ καλό. Ο δρόμος είναι μακρύς, αλλά προορισμός είναι η δικαιοσύνη, έδωσε το σύνθημα ο Ηλίας Κυριακίδης στη χθεσινή πρώτη προπόνηση των Βυσσινή. Ο δρόμος είναι μακρύς, ο προορισμός είναι η δικαιοσύνη. Η δικαιοσύνη να ξαναβρεθεί η ομάδα εκεί που αξίζει. Είναι δεδομένο το που αξίζει. Αξίζει στις πρώτες υψηλές θέσεις της πρώτης κατηγορίας. Και ο δρόμος είναι ένας, είναι η ορμή που έχει ο καθένας, οργή ενδεχομένως για την οποιαδήποτε αδικία του παρελθόντος και την επαναστατικότητα που κρύβει ο καθένας. Υποσχέσεις για σκληρή και αποτελεσματική δουλειά έδωσε από την άλλη ο νεοφερμένος στη Λάρισα Χρήστος Μίτσης. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτε άλλο εκτός από το να φτάσουμε την ΑΕΛ εκεί που ήταν όσο πιο γρήγορα γίνεται. Ξέρουμε ποια είναι η ΑΕΛ και γι' αυτό το λόγο και ήρθαμε εδώ πέρα. Όλα τα παιδιά ήρθαμε για να βοηθήσουμε να έρθει η Λάρισα εκεί που πρέπει. Για σκληρή προσπάθεια αλλά και για πρόσκαιρη παραμονή στη γάμα εθνική της ομάδας με φόντο την άνοδο έκανε λόγο από την πλευρά του Κώστας Νεμπεγκλεράς. Μια καινούρια αρχή για όλους μας, σε μια κατηγορία που πραγματικά μας πονάει. Θέλω και πιστεύω ότι θα είμαστε περαστικοί. Αυτό για να το πετύχουμε χρειάζεται πάνω απ' όλα να είμαστε γεροί, να δουλέψουμε σκληρά. Στο γήπεδο Αλκαζάρ βρέθηκε χθες εξάλλου και ο Βραζιλιάνος με ιταλικό διαβατήριο Ιγνάσιο Πία, ο οποίος δεν σταμάτησε να καταγράφει με το κινητό του την ατμόσφαιρα, ενώ φαινόταν αρκετά εντυπωσιασμένος. Εξάλλου εμφανίστηκε έτοιμος να βάλει σήμερα την υπογραφή του στο συμβόλαιο με την ΑΕΛ.